πάντες οικοποιώντες και πεφωτισμένοι, κι εγώ αναπαύσω ημάς, άρατε των ζυγών με φημάς, και μάθετε απ' εμού την πάωση και ταπεινώς την καρδία, και βρίσετε ανάπαυση τες ψυχές ημών. Μείνουν μη προσήκουσαν απόκριση προς εκάστοτε των ερωτήσεων, με τα φόβου και χαράς απόδος του Θεού. Ασφαλώς δεν γίνωσκε ότι αυτός ο σωτήρ ημών μετά της πανηγή του αυτού μητρός και των Αγίων Αγγέλων και πάντων των Αγίων αυτού εδάφθα πάρεστη, ενωτιζόμενος τα παρασού εκπαιδευόμενα λόγια. Είδα όταν έρθει γυριζώντας και νεκρούς, απορβώσιση που καθώ μέλη συνταγήνε και καθομολογήσε, αλλά καθώ αμφυλάξεις, ανομολογήσεις. Γίνουν ή εν αληθεία προσέρχει το Θεό, με τα προσοχής από εκρίνου ημίν, προς μέλη σε περωτάστε. Τι προσήλθες, αδερφέ, προς πλήττον το Αγίο Θυσιαστηρίων και τη Αγία Συνοδεία ταύτη, ουθών των βίων της ασκήσεως τιμε Πατέρ. Ποθείς αξιοθήνε το αγγελικού σχήματος. Το είχε πει ο Ιπποκράτης στην αρχαιότητα, ότι ο Κατινάκης θα έχει ποιότητα. Ξεκίνησε από την Αθήνα για να γίνει γιατρός και κατέληξε στο Τρίκοφο εν τέλει μοναχός. Στη Σαντορίνη γιατρεύε του κόσμου τα παιδιά, μα το μεγάλο σχήμα του κλέψε την καρδιά. Νηστεία, αγρύπνια προσευχή και στο κέντρο υγείας κάθε μέρα διακονεί. Από εδώ και στο εξής θα είναι της υπακοής για να γίνει πολίτης της άνω ζωής. Στη Σαντορίνη γιατρεύε του κόσμου τα παιδιά, μα το μεγάλο σχήμα του κλέψε την καρδιά. Νηστεία, αγρυπνία προσευχή και στο κέντρο υγείας κάθε μέρα διακονεί. Από εδώ και στο εξής θα είναι της υπακοής για να γίνει πολίτης της άνω ζωής. Στη Σαντορίνη γιατρεύε του κόσμου τα παιδιά, μα το μεγάλο σχήμα του κλέψε την